Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Minecraft. Εκεί ρε! Γύρω την κάμερα! Ευθεία. Εντάξει, αυτός είναι ένας πύργος και έχει την ελληνική σημαία. Κάπως δηλαδή. Κάπως σαν ελληνική σημαία. Που την ονομάζουμε ο πύργος της κοκκινοσκουφίτσας. Σκάσε εσύ! Δεν σε παρουσίασα ακόμα. Και αυτά τα λέω εγώ επίσης. Αλλά δεν πειράζει. No bitches. Come on, come on. Τον ουρανό. Κάνει και... όχι. Κατέβα κάτω. Σπάστα όλα. Κάτω. Πάτα. Γιατί δεν μας παρουσίασες? Από εδώ είμαι όπου. Με ξέρετε, πιστεύω. Και είναι πάλι αυτός ο καλός μου μαλάκας αδερφός, τέλος πάντων, δεν σχολιάζουμε. Και ο νέος μου follower, Πάνος. Πες για Πάνο. Hello bitches. Τι κάνετε? Το λέω follower γιατί ξέρετε ότι το site μου... Σταμάτα τα μέτρα μου. Ας το περιβάλλον ήσυχο, πάνε μες στον πύργο. Τι λέτε? Το account μου στο YouTube έχει αλλάξει στο The Followers. Και ο νέος μου follower σας μιλάει. Λοιπόν, έχω να σας πω κάτι ότι στο site του Apo θα το κάνει ως The Follower. Αύριο θα ανεβάσουμε ένα βίντεο όπου θα έχει σχέση με το League of Legends. Όπου θα είμαι εγώ και θα παίξω ένα game με την καινούργια τη γλώσσα που βγήκε. Θα κόβεις για πολύ ιδιαίτερα εσύ. Με την καινούργια τη γλώσσα λέω. Που βγήκε στα ελληνικά. Θα σας παρουσιάσω ένα game πως είναι να δείτε όποιοι δεν το ξέρετε. Και θα περάσουμε ωραία. Γενικά θα σας δείξω εκεί πέρα θα περνάμε ωραία, θα μιλάμε. Και θα κοροϊδεύουμε τους άλλους όπως πάντα. Γελάς. Δεν πρέπει να γελάς. Ας δούμε τον πύργο της κοκκινοσκουφίτσας. Ας ξαναγιστούμε από τον Γιώργο. Μαλάκα αδερφό. Πάμε. Let's go. Καλά, αφού με είπατε. Γύρω. Άιντε πάμε. Πάμε. Είσαι πολύ καθυστερημένος, έχουν περάσει 2,5 λεπτά και δεν έχει δείξει τίποτα. Άντε μπες μέσα. Λοιπόν, μπαίνουμε μες στον πύργο που βλέπουμε ότι είναι όλα γκρι και γκρι, άσπρα και κόκκινα όλα. Και έχουμε βάλει μια ωραία πορτούλα. Μην σας πας γαμώτο! Και αυτή τη φορά το χαλί δεν είναι του θανάτου. Πώς θα έχεις πει πύλη του Άδη. Ανεβαίνουμε τα τσουλάρικα, τα τέτοια τα σκαλιά. Δεν είχαμε κανονικά. Εντάξει, δικιά μου έμπνευση, τα ξέρουμε αυτά. Ξέρετε γιατί δεν έχουμε κανονικά σκαλιά? Πολύ μιλάς. Και είμαστε φτωχοί. Ξέρετε ότι πολύ δεν έχουμε μελάς. αγοράσει ακόμα το Minecraft Και είμαστε πολύ φτωχοί, γι' αυτό δεν βάλαμε κανονικά και σκαλιά. δεν το έχουμε πάρει ακόμα. Τέλος πάντων, πάμε. Οκ, πάμε, ξεκινάμε. Βλέπουμε πέρα, έχουμε... Σκάσε με! Το βαρέθηκα. Ωραία ζάμι. Βλέπουμε εδώ πέρα κάτι τζάμια. Πόσο κάνει να το αγοράσουμε? Γυρνάω την οθόνη εσύ να δούμε όλο. Γυρνάμε όλοι, το βλέπουμε. Εδώ βλέπουμε αυτό το... βλέπουμε το πύργο. Ακούστε. Ωραία θέα. Μια περιήγηση από το Γιώργο. Οκ. Σαν να πάμε. Άντε, Θα πάμε, εγώ ήθελα να πάμε και στην Θα πας πάνω. Λοιπόν, να πάμε πάνω στην ταράτσα, να δείτε ένα πολύ εντυπωσιακό πράγμα έχουμε φτιάξει με τα ίδια μας τα χεράκια. Πήγες σε λάθος μέρος. Το σωστό θα είμαι. Θα χαλάσω πάλι. Άκατα. Το πιστεύω είναι μάλλον Το σωστό είμαι, να. Κοίτα. Θα τα καταφέρω. σκατά, τίποτα. Σαν Χριστός. Ανίκανος. Τι το σπάστρε! Ήθελα να πέσεις τώρα. Έχουμε εδώ πέρα ένα που μας τα σπάει όλα, δεν μπορεί να μας ξεναγήσει. Άστα ακριβώς είναι. Μπράβο. Κολοφαρδία. Ναι, γι' αυτό δεν να ανεβαίνει. ξέρετε. Κολοφαρδία σκέτη είναι. Να το ξέρετε, δεν το βρήκε κατευθείαν. Κολοφαρδία σκέτη. Εδώ πέρα βλέπουμε την. Όχι, δεν τη βλέπετε. Καλά, δεν τη βλέπουμε. Καλά τη βλέπετε. Τώρα βλέπουμε την ελληνική μας σημαία. Ούτε τώρα δεν τη βλέπετε όμως. Αυτή όμως... Μπορείτε να την καμαρώσετε πολύ άνετα από μακριά και από κοντά βέβαια. Ναι, όμως δεν φαίνεται αυτή τη φορά. Είναι πολύ μικρή. Λοιπόν, Η σημαία, όχι κάτι άλλο. Η σημαία πολύ μικρή είναι λίγο. Ναι, είναι λίγο. Δεν μπορούσαμε να φτιάξουμε πιο μικρό. Τέλος πάντων, πάμε άλλη μια φορά να τη δούμε από μακριά. Πάμε μακριά. Εξαφανίζομαι, teleport. Λοιπόν,
κάναμε teleport και ήρθαμε πάλι από εδώ. Να το δούμε από κάτω, όχι από πάνω. Από κάτω, Γιώργο, από κάτω. Από κάτω, από κάτω. Ορίστε. Από κάτω, για από πάνω. Πάρα πολύ ωραίο. Σας παρουσιάζουμε τον πύργο της κόκκινης κουφίτσας. Βίντεο κάνουμε, όχι διαφήμιση. Δεν πειράζει, το ίδιο κάνει. Ναι, καλύτερος πύργος. Ο καλύτερος πύργος. Αγοράστε το όλο. Κάνει 20.000 ευρώ. Και εδώ γελάμε. Χωρίς ΦΠΑ. Και εδώ γελάμε. Και εδώ γελάμε. Ναι. Και εδώ βαράμε. Πάω, πάω, πάω. Και εγώ είμαι Καλά, εντάξει, κλείνουμε λίγο το βίντεο γιατί δεν ξέρω, με έχει πιάσει μια λιγούρα. Συμβαίνουν αυτά. Είναι της φύσης μας. Ναι, τώρα θα φύγει. Τώρα Άντε πάω να ναι. φας κάτι, αγόρι μου. Ναι, πάπα. Τώρα ο Απόστολος έφυγε. Έφυγε τώρα να φάει κάτι. Τι θα φάω? Του λέει τι θα φάει. Τι ώρα είναι, μαμά? Του λέει τι ώρα είναι. Μόνο μία η ώρα είναι, σιγά. Σε τέτοια ώρα τρώει ο κόσμος. Όχι, δεν θέλω τόστ. Πάλι το. Ούτε κέικ. Καλά, άσε, δεν πεινάω. Πάω για ύπνο. Και γύρισα, μπιτσις. Και... ναι, ώρα για ύπνο. Κοιμήσου, αγγελούδι. Α, με ξύπνησες. Κοιμήσου εσύ. Τέλος πάντων, bye bye.